Ξεκινάμε λοιπόν με την υδρόγειο σφαίρα, την τοποθετούμε στη μέση της παρεούλας και ρωτάμε στα παιδιά, τι είναι αυτό, με τι μοιάζει. Χωρίς να απαντάμε δίνουμε χρόνο στα παιδιά να πούν αυτό που βλέπουν εκείνα, ό,τι κι αν είναι αυτό. Μπορεί κάποιος να πει μπάλα, μπορεί άλλα να ξέρουν ήδη, η γη μας. Ενθαρρύνουμε και λέμε, ας δούμε με τα μάτια μας τι έχει επάνω. Παρατηρούμε τα χρώματα, ίσως τα συνδέουμε με θάλασσα, βουνά και πεδιάδες, χορταράκια δηλαδή. Σίγουρα όμως όλα παρατηρούν πως αυτή η μπάλα, η υδρόγειο σφαίρα περιστρέφεται, μπορούν να τη γυρίσουν με τα χεράκια τους. Εξαιρετική ευκαιρία για μια κινητική δραστηριότητα, ειδικά αν κάθονται για πολλή ώρα, είναι αυτή. Σηκωθείτε να περιστραφείτε όπως η γη. Ζητάμε να κάνουν την κίνηση γύρω από τον εαυτό τους. Όπως η γη περιστρέφεται γύρω από τον εαυτό της και τον ήλιο. Μπορούμε να προσθέσουμε την πληροφορία αν τα παιδιά είναι λίγο μεγαλύτερα, λέγοντας ότι περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο για να ζεστάνει κάθε της πλευρά. Γιατί εμείς ζούμε πάνω σε αυτήν. Έτσι λοιπόν καθόμαστε πάλι γύρω από την υδρόγειο σφαίρα και την παρατηρούμε. Τι ζωγραφιές είναι αυτές που έχει πάνω, τι είναι αυτά τα σημάδια. Δίνουμε χρόνο και ευκαιρία στα παιδιά να μιλήσουν. Τέλος ζωγραφίζουμε ένα μικρό σπιτάκι. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να βρούμε πού θα το βάλουμε αυτό το μικρό σπιτάκι πάνω στην υδρόγειο σφαίρα. Αφήνουμε τα παιδιά να ψάξουν με τα χεράκια τους και τοποθετούμε το σπιτάκι αυτό πάνω στην Ελλάδα.